να καλέσω την κυρία Γαλόγλου τέλος να μας κάνει την τελευταία παρουσίαση για σήμερα πριν περάσουμε στο Q&A για την γεωπολιτική διάσταση της ελληνικής κρίσης. Καλησπέρα. Είμαι απόφοιτος του Τμήματος Διεθνών Σχέσεων το ακαδημαϊκό έτος 2012-2013. Αρχικά θέλω να ευχαριστήσω τον Ελληνικό Σύλλογο Αποφύτων για την ευκαιρία που μου δόθηκε και να σας πω ότι μέσα στα επόμενα λεπτά θα προσπαθήσω να σας μιλήσω για τη γεωπολιτική διάσταση της ελληνικής κρίσης, κυρίως κατά τη διάρκεια του 2015. Επέλεξα αυτό το θέμα γιατί είχε εξέχουσα σημασία κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων τους πρώτους 6 μήνες του 2015, οι οποίες τελικά οδήγησαν στη Συμφωνία της 12ης Ιουλίου για τη διάσωση της ελληνικής οικονομίας και τη παραμονή της χώρας στην Ευρωζώνη. Κατά τη διάρκεια της παρουσίασής μου θα δούμε τις διαφορετικές προσεγγίσεις που υπήρχαν για το ζήτημα αυτό, το κρίσιμο αυτό χρονικό διάστημα, αλλά και τον κίνδυνο που ενδεχομένως θα υπήρχε αν τελικά δεν επιτυγχανόταν η συμφωνία. Ο δεύτερος λόγος που επέλεξα αυτό το θέμα είναι γιατί η γεωπολιτική αποτέλεσε μία παράμετρο η οποία όχι μόνο συνέβαλε στην προαναφερθήσα συμφωνία, αλλά είναι και ένας άξονας στον οποίο η χώρα μπορεί να στηριχθεί τους επόμενους μήνες για να αναλάβει σημαντικές πρωτοβουλίες στη διεθνή σκηνή. Μολονότι η παραμονή της χώρας στην Ευρωζώνη συνδεόταν κατά μείζωνα λόγο με τη διάθεση της ελληνικής κυβέρνησης να λαμβάνει περαιτέρω μέτρα λιτότητας και να υλοποιεί μεταρρυθμίσεις, η γεωπολιτική υπήρξε πολύ σημαντικό ζήτημα στην ατζέντα των συζητήσεων μεταξύ των ισχυρών χωρών. Συγκεκριμένα, αξίζει να δούμε πώς προσέγγισαν το ζήτημα οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και η Γερμανία. Η Ουάσιγκτον σε κάθε δυνατή ευκαιρία προσπαθούσε να πείσει τη Γερμανία αλλά και την Ευρωπαϊκή Ένωση για παραμονή της χώρας στην Ευρωζώνη, δίνοντας κυρίως έμφαση στη πολιτική διάσταση ενός ενδεχόμενου Brexit. Από την πλευρά της, η καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ έδειχνε να συμμερίζεται το κίνδυνο που θα είχε ένα Brexit σε επίπεδο γεωπολιτικής, έχοντας ιδιαίτερα επενδύσει στην Συμφωνία Μίνσκ 2 για την Ουκρανική κρίση. Ταυτόχρονα όμως προσπαθούσε να βρει τη χρυσή τομή με τον Υπουργό Οικονομικών Βόλφανγκ Σόιμπλε, ο οποίος φάνηκε να δίνει περισσότερη βαρύτητα στα νούμερα και τη τήρηση των κανόνων εντός της Ευρωζώνης. Τόσο η ανησυχία των Ηνωμένων Πολιτείων Αμερικής όσο και της Γερμανίας ήταν μήπως οικονομική αστάθεια εντός της Ελλάδας οδηγούσε σε ένταξη της χώρας στη ρωσική σφαίρα επιρροής. Κάτι τέτοιο σήμερα μπορεί να έχει ξεκαθαριστεί. Η αβεβαιότητα όμως που υπήρχε τους πρώτους μήνες του 2015 δημιούργησαν ιδιαίτερη ανησυχία στους διεθνείς παίκτες και τους υποστηρικτές του ελληνικού προγράμματος διάσωσης. Δίνω ιδιαίτερη έμφαση σε αυτό το σενάριο, ανατρέχοντας στις σημαντικές ελληνορωσικές συναντήσεις που έλαβαν χώρα πριν από την υπογραφή της συμφωνίας. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός επισκέφθηκε τον Πούτιν στη Ρωσία τον Απρίλιο αλλά και τον Ιούνιο του 2015. Επιπλέον, Αθήνα και Μόσχα συμφώνησαν θεωρητικά για επέκταση του αγωγού Turkish Stream επί ελληνικού εδάφους. Λέω θεωρητικά γιατί μέχρι και σήμερα δεν υπάρχει οριστική συμφωνία μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας για την κατασκευή του αγωγού αυτού. Ένας άλλος παράγοντας που
δημιούργησε ανησυχία. Ήταν η πρόσκληση που απέστειλε η Ρωσία στην Αθήνα να εξετάσει το ενδεχόμενο ένταξης της χώρας στη νέα αναπτυξιακή τράπεζα των BRICS. Η λειτουργία της οποίας θα ξεκινήσει στις αρχές του 2016 και στόχο έχει την χρηματοδότηση των έργων υποδομής. Τέλος, καθώς μιλάμε για ελληνορωσική προσέγγιση, έμφαση πρέπει να δοθεί στο σκεπτικισμό που υπήρχε στη χώρα για ανανέωση των ευρωπαϊκών κυρώσεων απέναντι στη Ρωσία, οι οποίες όμως τελικά ανανεώθηκαν τον Ιούνιο του 2015. Καθώς ένα Brexit δεν έχει προηγούμενο σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι δύσκολο να καταγράψουμε με ακρίβεια τις πιθανές γεωπολιτικές συνέπειες. Ωστόσο, αν πάρουμε ως δεδομένο ότι μία έξοδος της χώρας από την Ευρωζώνη δεν σημαίνει ταυτόχρονα και έξοδος της χώρας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η διαδικασία λήψης αποφάσεων τόσο εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσο και του ΝΑΤΟ θα ήταν προβληματική. Αυτό σημαίνει ότι μία Ελλάδα μη συνεργάσιμη θα δυσκόλευε τις αποφάσεις, είτε ασκώντας βέτο, είτε αποσύροντας τη συνεισφορά της. Επίσης, μία Ελλάδα εκτός του κοινού νομίσματος, δεν μπορούμε να γνωρίζουμε κατά πόσο θα παρέμενε συνεπής στην ευρωπαϊκή πολιτική απεξάρτησης από το ρωσικό φυσικό αέριο, υλοποιώντας την συμφωνία για την κατασκευή του αγωγού TAP. Τέλος, μία Ελλάδα εκτός Ευρωζώνης μπορεί να δημιουργούσε προβλήματα στη συνεργασία της με την Ευρώπη για την αντιμετώπιση των προσφυγικών ροών, δυσχεραίνοντας ακόμη περισσότερο τη σημερινή κατάσταση. Σε μία περίοδο που η εισχώρηση ακραίων εξτρεμιστικών στοιχείων, όπως το Ισλαμικό κράτος, είναι πιθανή. Καθώς όμως αναλύουμε τις πιθανές συνέπειες ενός Brexit, αξίζει να δούμε και τι θα σήμαινε σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Μολονότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είχε λάβει μέτρα για μη επέκταση της κρίσης και σε άλλες χώρες της Ευρωζώνης, δεν πρέπει να θεωρούμε δεδομένο ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα μπορούσε να διαχειριστεί πολιτικά ένα τέτοιο ζήτημα. Ταυτόχρονα, θα ξεκινούσε μια δημόσια συζήτηση σε παγκόσμιο επίπεδο για το ποιος έχασε τη χώρα. Και αυτή η συζήτηση θα είχε δύο σκέλη. Την αντιπαράθεση της Γερμανίας με τη Γαλλία. Να σημειώσουμε ότι ο πρόεδρος Ολάντ έπαιξε καθοριστικό ρόλο για την παραμονή της χώρας στην Ευρωζώνη. Και το δεύτερο σκέλος θα ήταν η όξυνση των αμερικανογερμανικών σχέσεων. Είδαμε με κάποια παραδείγματα πως ένα Brexit θα δημιουργούσε νέους κινδύνους σε επίπεδο γεωπολιτικής. Η Ελλάδα κατάφερε να μείνει στην Ευρωζώνη με την γεωπολιτική διάσταση του ελληνικού προβλήματος, του ελληνικού ζητήματος, να λειτουργεί στο πλευρό της. Τώρα το στοίχημα για την Ελλάδα δεν είναι να δώσει έμφαση στη γεωπολιτική για να παραμείνει στο ευρώ, αλλά να την αξιοποιήσει μέσα σε αυτό, επενδύοντας δημιουργικά στα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της. Η σταθερότητα που υπάρχει στην Ελλάδα είναι πολύ σημαντική, αν λάβει κανένας υπόψη του τις δραματικές εξελίξεις στην γειτονιά της. Λόγος κυρίως γίνεται για την αστάθεια που επικρατεί στα Βαλκάνια, τη Τουρκία, τη Μέση Ανατολή και τη Βόρειο Αφρική. Επίσης, η γεωπολιτική της θέση είναι τέτοια που ευνοεί τη σύναψη σημαντικών επιχειρηματικών συμφωνιών, όπως για παράδειγμα μέσα από τη δραστηριοποίηση της Κόσκο στο λιμάνι του Πειραιά και την εμπορική διασύνδεση Ευρώπης-Ασίας μέσω Ελλάδας. Η Ελλάδα επιπρόσθετα θα μπορούσε να αναλάβει χαμηλού κόστους διπλωματικές πρωτοβουλίες, βοηθώντας για παράδειγμα στις διαπραγματεύσεις για το Αραβο-Ισραηλινό, βάσει των καλών σχέσεων που διατηρεί με το Ισραήλ και τα αραβικά κράτη.
Τέλος, υπάρχει ανοιχτό ένα μικρό παράθυρο αισιοδοξίας ότι η σημασία που έχει η Ελλάδα για την αντιμετώπιση του προσφυγικού μπορεί στο μέλλον να οδηγήσει σε ελαφρά δημοσιονομική ελάφρυνση, τώρα που η ατζέντα της Γερμανίας αποδίδει ιδιαίτερη σημασία σε αυτό. Ευχαριστώ.